Γεια σας, σήμερα θα σας μιλήσω για τη Μάντι, ένα από τα 4 κάστρ μου. Η Μάντι είναι θηλυκό κορίτσι, είναι θηλυκό. Είναι γενικότερα όλη την ώρα σας εδώ πέρα την άμμο, με οποία παίζει πάρα πολύ, χιλιέται, κάνει, παίζει. Το μπολ της φύσης, αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι για μένα ήταν ένα γλυφιτζούρι και τέτοια, και μέσα έχει ζάχαρη. Αλλά επειδή το έφαγα, είπα γιατί όχι να μην το βάλουμε στη φύση για να τρώω. Είναι πάρα πολύ καλή ιδέα και τρώω. Αυτό το εδώ πέρα υπάρχει χολαλάζιο, ο οποίος βγαίνει. Θα στήξουμε κάπου. Αν το λάβουμε. Εδώ πέρα κάποια παιχνίδια της. Εδώ πέρα είχε μια φωλιά την οποία κατέστρεψε μόνο. Το νερό της. Αυτά. Εδώ πέρα είμαστε. Μέσα στο εδώ πέρα πάρα πολύ ρομπόλ. Από κάτω είχε ένα ειδικό χειρίδι και ένα αλλαγόρα, δηλαδή δεν φαίνεται τώρα γιατί έχει όλη την άμμο. Ναι. Λοιπόν, με τη Φίφη, επειδή γνωριζόμαστε πάρα πολύ καιρό με τη Φίφη, είναι από τότε που την είχα πάρει στη γενέθλιά μου, ναι. Και την ξέρω αρκετά, την παίζω πιο πολύ. Γενικότερα εγώ τα χάμστερ μου δεν τα πιάνω χωρίς ζάτι, γιατί είναι βεγγός. Γενικότερα τα χάμστερ τρώνε κρέας, οπότε καλύτερα είναι να βάλεις και εσύ ζάτι σε περίπτωση που να μην έχεις βεγγός, γιατί να έχεις βεγγός. Όχι δεν φαίνεται κάτι, απλά οι αργαλιές της απονέσται λίγο. Ναι. Οπότε αυτά ήθελα να σας πω, είναι εδώ πέρα ένα τεστελάκι. Μπορώ να σας πω τώρα πώς έχω φτιάξει αυτό το κλουβί με κάπου τόσο. Μπορείτε να πάρετε ό,τι μέγεθος θέλετε σε τέτοιο. Άρα θα χρειαστείτε ένα ψαλίδι και έναν αναπτήρα, πιάτε το ψαλίδι. Αν είστε μικρή ηλικία, καλά να το κάνετε με κινήσεις. Απλά και το ψαλίδι, κάντε τρύπες, ίσα ίσα να χωράνε. Εμένα που βγήκαν λίγο πιο κοντά, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Ίσα ίσα να μπαίνει εδώ πέρα. Έχω κάνει δύο εδώ πέρα. Για το τροχό. Ναι. Ούτε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάτι, ένα like και ένα subscribe. Αυτά. Γεια σας.